Σήμερα σου δείχνω τα 5 best seller προϊόντα που εμπιστεύονται οι επαγγελματίες εδώ και χρόνια και που χρειάζεσαι κι εσύ αν θέλεις διάρκεια και ποιότητα στην παροχή σου. Η Clear Rubber Base είναι το απόλυτο θυμέλιο. Προσφέρει την καλύτερη πρόσφυση στο φυσικό νύχι, εξασφαλίζει διάρκεια και πάνω της μπορείς να εφαρμόζεις ό,τι θέλεις. Το Hard Gel είναι ό,τι χρειάζεσαι για τεχνητό νύχι, επιμύκηνση και ενίσχυση του ελεύθερου άκρου. Προσφέρει σκληρότητα, αντοχή και άψογη εφαρμογή. Το Cream Gel έχει λεπτότερη υφή, περιέχει χρωστική, δουλεύει σε ενίσχυση φυσικών νυχιών, σε γυμίσματα των τεχνητών νυχιών, έχει ελαφριά ελαστικότητα και προσφέρει τέλεια πρόσφυση σε φυσικά νύχια. Βγαίνει σε 12 μοναδικές αποχρεώσεις. Το Classic Top Coat είναι λεπτό ρευστό με UV φίλτρα που προστατεύουν τα ανοιχτόχρωμα χρώματα από κυτρινίσματα. Ιδανικό για όλες τις τοποθετήσεις με σούπερ γυαλάδα μέχρι και την επόμενη τοποθέτηση. Το Diamond Top Coat είναι top που δεν αλλάζει το χρώμα στα μαύρα ή νέον. Δεν έχει UV φίλτρα, οπότε το μαύρο μένει μαύρο και το νέον παραμένει φωτεινό χωρίς μπλε κοιλίδες. Αυτά είναι τα 5 top προϊόντα που χρειάζεσαι για την αντοχή, ταχύτητα και πιστές πελάτες σας.